Γεια χαρά σε όλους. Είμαι η Εύα, Pilates Instructor και φυσικοθεραπεύτρια και είμαι εδώ σήμερα για να μιλήσουμε για την ενεργητική αναπνοή στο Pilates. Γενικότερα στις ασκήσεις Pilates χρησιμοποιούμε διαφορετικά μοτίβα αναπνοής με βάση το στόχο του κάθε προγράμματος. Η ενεργητική αναπνοή, η ακουστική αναπνοή, όπως την ονόμασε ο Ρον Φλέτσερ, είναι μία αναπνοή που δίνει τη δυνατότητα στο σώμα να ενεργοποιηθεί, να ανεβάσει την ένταση, να έρθει στο παρόν, στο εδώ και τώρα. Ο στόχος λοιπόν είναι να αδειάσουμε αυτό που κουβαλούσαμε πριν, προκειμένου μέσα από το class, μέσα από το μάθημα που θα ακολουθήσει, να μπορέσουμε να ξαναδώσουμε στον άδειο χώρο που έχουμε δημιουργήσει, που έχουμε καθαρίσει, το ωφέλιμο αυτό φορτίο που θα μας οδηγήσει σε μία πρακτική με επίγνωση. Η κρουστική αναπνοή θα χρησιμοποιείται και σε κάποιες άλλες από τις ασκήσεις του βασικού ασκησιολογίου, το 100. Για παράδειγμα, ο όρος κρουστική αναπνοή σε καμία περίπτωση δεν έχει να κάνει με το κομμάτι του ισχυρού. Έχει να κάνει με την ροή της αναπνοής, την ροή της άσκησης. Εκτός από την εκπνοή που δίνεται η έμφαση κατά τη διάρκεια αυτή της αναπνοής, δίνεται έμφαση και στο κομμάτι της εισπνοής, προκειμένου να υπάρχει ο ρυθμός, να υπάρχει το μέτρημα. Πάμε να το δούμε στην πράξη σαν μία τεχνική που φουσκώνουμε ένα μπαλόνι. Φαντάσου λοιπόν ότι φουσκώνεις ένα μπαλόνι και σταδιακά αφήνεις λίγο τον αέρα και αρχίζει να ξεφουσκώνει και κάνει ο ήχος είναι σαν ένα σίγμα. Είναι σαν να βγάζεις τον αέρα πίσω από τα δόντια. Θα το δοκιμάσουμε λίγο διαφορετικά. Θα το δοκιμάσουμε χρησιμοποιώντας την απλή αναπνοή, εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα και την αναπνοή με αυτόν τον τρόπο. Πάμε να βρούμε μια άνετη σταθερή θέση, μια θέση που το σώμα μας έχει τη ιδανική ευθυγράμμιση σήμερα. Βγάζουμε πρώτα μία εκπνοή, αδειάζουμε και πάμε να υποδεχτούμε την πρώτη εισπνοή από τη μύτη. Ανοίγω πλευρικά, εκπνοή από το στόμα. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Εισπνοή. Εκπνοή σαν χα. Πάμε τώρα να κάνουμε το ίδιο. Θα εισπνέουμε από τη μύτη, θα ανοίγουμε πλευρά. Στην εκπνοή, σαν να φυσάω μέσα από ένα καλαμάκι. Εισπνέω από τη μύτη. Εκπνοή. Εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνέω. Εκπνέω. Και τώρα πάμε να δούμε την ακουστική αυτή αναπνοή. Εισπνοή από τη μύτη, ανοίγω πλευρά. Εκπνοή. Εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή. 2 φορές. Εκπνοή. Εισπνέω. Εκπνέω. Εισπνοή. Εκπνοή.
Μπορείτε να ξαναδοκιμάσετε αυτές τις 3 αναπνοές, ώστε να δείτε πώς τις αισθάνεστε ξανά. Ωστόσο, εγώ θα τη δώσω τώρα αυτή την πληροφορία. Ο ήχος αυτός, αυτή η ενεργοποίηση της κοιλιάς, λόγω και της φυσιολογίας του ανθρώπινου σώματος, όταν η εκπνοή έχει ένταση και προσπαθώ να δώσω περισσότερο ένταση σε κάτι, χρειάζεται τη βοήθεια των κοιλιακών μειών προκειμένου να εξωθήσει τον αέρα έξω από το στόμα. Η έντονη αναπνοή και η έντονη εκπνοή συμβαίνει μέσα από τη σύσπαση των κοιλιακών. Βοηθούν το διάφραγμα να επανέλθει πιο γρήγορα μέσα στον θωρακικό κλωβό. Σε επόμενο βίντεο θα δείξουμε αυτή την τεχνική πάνω σε ασκήσεις του βασικού ασκησιολογίου και είναι και μια τεχνική που προσωπικά χρησιμοποιώ αρκετά και στα προγράμματα πιλάτες, αλλά και σε άλλα προγράμματα ενδυνάμωσης που ακολουθώ. Αυτή λοιπόν ήταν η κρουστική αναπνοή, έτσι όπως την περιέγραψε ο Ρον Φλέτσερ. Εύχομαι να αξιοποιήσετε τις πληροφορίες, ο καθένας με τον τρόπο του, μέσα στις πρακτικές σας. Γράψτε μου σχόλια και παρατηρήσεις και τα λέμε σύντομα.